Μη φεύγεις, Γιώργο. Λυπήσου τη σάτυρα που την τάισες τόσα χρόνια με τα μαργαριτάρια σου. Τι θα κάνουμε χωρίς εσένα, Γιώργο? Γιατί δεν άκουσες τη μάνα σου να πάρεις την προεδρική καρέκλα του Πασόκ, να τη βάλεις πισωκάβαλο στο ποδήλατο και να ξεχυθείς στα στροφιλίγια και τη σταμάτας? Σταμάτα την ητοπάθεια, Τζέφρι. Ο τόπος έχει ανάγκη. Κλείνουν όλα τα μαγαζιά το ένα μετά το άλλο. Να κλείσουν και τα θέατρα, οι επιθεωρήσεις, οι τηλεοράσεις, τα ραδιόφωνα. Αυτός ο Μουτζούφλης, ο Λουκάς, είναι τεχνοκρατική μούχλα. Τεχνοκρατική μούχλα. Θα χάσουμε το ψωμί μας. Γίνε κλητήρας τουλάχιστον του Μπένι, ρε Γιωργάκη, εκπρόσωπος τύπου του κόμματος. Να δουλέψουμε κι εμείς να ζήσουμε τις οικογένειές μας. Σου μιλάω σαν σύντροφος, Γιώργο. Ελπίζω να με νιώθεις. Αγαπητέ φίλε, σύντροφε, αγαπητέ φίλε και συναγωνιστή. Γιώργο, μη συνεχίζεις, θα με πάρουν τα ζουμιά. Πες μας για το νέο σου χόμπι. Να αλεγράρουμε λίγο. Αυτό το mountain bike τώρα που έχεις πάρει τα βουνά. Πες μας, Γιώργο. Ανεβαίνοντας στα χωριά της Τριτέας, ναι, στα βουνά της, στον Ερήμανθο. Μπράβο, ρε Γιώργο. Βρήκα πολλούς γέροντες, άλλοι σαν βοσκοί, άλλοι αγρότες. Είσαι γεροντολάγος. Κάποιους τους ήξερα και από μικρό παιδί. Αγωνιστές της καθημερινής ζωής. Είχαν περάσει πολλά. Και τους άλλαξες τα φώτα, τους άρπαξες τις συντάξεις. Καλά έκανες, Γιώργο, να ψοφήσουν οι κολόγεροι. Και τι σου είπανε, Γιώργο Γέρη? Γιώργο, θυμήσου, ναι, μια ζωή μαζί σου. Ο μαζοχισμός είναι ριζωμένος στο DNA μας. Μέσα σε αυτόν τον οριμαγδό, την εθνική κατάθλιψη, εσύ χαίρεσαι, Γιώργο, που πόνταρες στα CDS πτώχευσης και θα πας να τα χαρίσεις τώρα στην Κώστα Ρικά? Ξέρω σήμερα ότι μπορώ να χαίρομαι για κάτι. Τουλάχιστον. Κάτι ανθρώπινο που είναι ανθρώπινο αυτό. Ποιος σου έγραφε, Γιώργο, αυτούς τους υπέροχους λόγους? Ο τηλέμαχος ο Χιτήρης, γιατί όλοι κάποια στιγμή αναγνωρίσαμε τη μαστοριά της πένας του. Έτσι να λέμε πάντα τα σίκα σίκα και τη σκάφη σίκα, και έτσι που να χαμογελάνε οι άλλοι, ναι, και να λένε τέτοια ποίηματα σου φτιάχνουμε 100 την ώρα. Σαν τον τηλέμαχο. Έχεις τελειώσει, Γιώργο, την αποστολή σου, να ρωτήσω? Είναι ευχαριστημένοι το κοκλήφι από τις αβάντες που τους έκανες ή θα συνεχίσεις? Έχουμε ακόμα να κλάψουμε πολύ ώσπου να μάθουμε τον κόσμο να γελάει. Πες μας, Γιώργο, εσύ και οι Αμερικανοφλωράτζες, οι φίλοι σου, για ποιο λόγο παλέψατε? Παλέψαμε να ολοκληρωθεί το κακό που είχε ήδη αρχίσει. Να χαθεί το σκάφος παρασέρνοντας όλους μας στην Άβυσσο, στον όλεθρο. Πολλοί από τους συνεργάτες σου αρρώστησαν για να πετύχεις ως broker της Goldman Sachs. Θες να τους ευχαριστήσεις? Να ευχαριστήσω και όλους τους αφανείς ήρωες, τεχνοκράτες, οικονομολόγους, διπλωμάτες, συμβούλους, στο γραφείο του Πρωθυπουργού, στο Υπουργείο Οικονομικών. Είναι πολλοί κόσμος. Στα Υπουργεία Εξωτερικών, σε όλα τα Υπουργεία που μάτωσαν για την πατρίδα. Φάγανε. Ακόμα και σε βάρος της υγείας τους. Εμείς ευχαριστούμε, Γιώργο. Εμείς ευχαριστούμε που αρρώστησε και το χιλάκι σου από το άγχος να μας σώσεις. Μήπως να ευχαριστήσεις και τον προϊστάμενό σου τον Λουκά και τον αντικαταστάτη σου τον Μπένι, για να μην παραξηγηθούνε? Να ευχαριστήσω και τον σημερινό Πρωθυπουργό, τον Λουκά Παπαδήμο, που έδωσε και αυτός μαζί με το Υπουργείο Οικονομικών, με τον Βαγγέλη τον Βενιζέλο και με όλους τους υπουργούς τους τελευταίους μήνες καθοριστικά τις μάχες της κορυφής για την υλοποίηση των αποφάσεων της 27ης Οκτωβρίου. Μήπως να ευχαριστήσεις, Γιώργο, και το φορολογούμενο το μαλάκα τον Έλληνα που σε ανέχτηκε και δεν σε στόλισε με νταλαρίσια γιαούρτια? Θα ήθελα ειλικρινά να μπορούσα να τους επενέσω. Δεν το αξίζουν, θα τιμωρηθούν, θα χάσουν τα λεφτά τους. Μακάρι αύριο να το δείξουν, αλλά σήμερα δεν το αξίζουν. Στο ερώτημα ποιος νταλάρας είναι πιο επικίνδυνος για τη χώρα, ο Τσάρλς ή ο φίλος σου ο Τζορτζ, τι απαντάς? Την απάντηση την έδωσε ο Νταλάρα, τον ξέρετε τον Νταλάρα? Ποιος? Ο τραγουδιστής? Όχι ο τραγουδιστής μας που βεβαίως πρέπει ελεύθερα, όχι μόνο αυτός, αλλά όλοι να μπορούν να τραγουδούν σε αυτή τη χώρα, γιατί είναι θέμα δημοκρατίας. Να τραγουδούν και να μιλούν ελεύθερα, και δεν θα αφήσουμε τον εκφασισμό της δημόσιας ζωής. Αλλά μιλώ και για τον άλλο τον Νταλάρα, που εκπροσωπεί τους επενδυτές στα ελληνικά ομόλογα. Αυτός είναι επικίνδυνος. Μπορείς, Γιώργο, με ένα παράδειγμα να μας πεις πώς δουλεύει η κομματική χούντα, τα αριστερά και τα δεξιά κόμματα? Σκεφτείτε έναν επιχειρηματία ο οποίος χρωστάει, ναι, δανείζεται αυτά τα σπαταλά, ναι, πιθανώς τα παίζει και στο καζίνο, ναι, ξαναζητά δανεικά, τα ξανασπαταλά, και όταν πάει να δανειστεί ξανά δεν βρίσκει δανειστές. Τρέχει τότε για να σωθεί σε τοκογλύφους. Στους φίλους σου. Πες μας με λίγα λόγια, Πρόεδρε, πώς θα περιέγραφες αυτή την πρωθυπουργική σου θητεία?
μετά αυτά τα 2 τελευταία πέτρινα χρόνια. Πάρτι κολλητών, ναι. αδιανόητες πατάλες, offshore υπουργών και σκάνδαλα. Αληθεύει ότι κρύψατε τα νούμερα του ελλείμματος, το φουσκώσατε για να ανοίξετε την κεκρόπορτα στους Τροικανούς? Έπρεπε να κρύψουμε ακόμα περισσότερο δεν το τα κάνατε. νούμερα αυτά. Γιατί ρε Γιώργο? Να κρύψουμε αυτά τα νούμερα απέναντι στους κουτόφραγκους. Σωστά. Σε πονάει Γιώργο που ο κόσμος αντιδρά στις δαλαρίσιες κομπίνες του κομματικού παρακράτους? Με πονάει όπως πονάει κάθε έναν από εμάς, κάθε βουλευτή, κάθε στέλεχος, κάθε μέλος του Πασόκ. Είναι τώρα να έχεις στήσει μια μπίζα για να στη χαλάνε. Τα αδέρφια σου Γιώργο τι δουλειά κάνουνε? Γιατί δεν έχουμε καταλάβει. Είναι στην υπηρεσία του Χαλιμά και άλλων φανταστικών εμμύριδων του Τσάκα? Δεν είναι τεμπέληδες, πληρώνουν τους φόρους τους, σέβονται τους νόμους. Όχι, δεν λέω, μας δουλεύουν τα παιδιά μια χαρά. Θα τους πάρεις τώρα μαζί σου στην Κώστα Ρίκα, Γιώργο? Ναι, τελειώνουμε επιτέλους με τη σαπίλα. Η Ελλάδα γυρνάει στο 50. Είναι πλέον μια τριτοκοσμική αφρικανική χώρα και το οφείλει σε μεγάλο βαθμό σε σένα η πατρίδα. Έχεις τύψεις, Γιώργο? Και είμαι περήφανος γι' αυτό. Μπράβο, Γιώργο μου. Ποιους χαρακτηρισμούς συναδέλφων σου από την Ευρώπη, Γιώργο, βρίσκεις εύστοχους και πετυχημένους για το πρόσωπό σου? Με είπανε τρελό, ναι. Άφρονα. Αυτά τα είπε και ο φίλος ο Σαμαράς. Από μόνος σου τα σκέφτηκε? Ρώτησε τη Μέρκελ, ρώτησε τον Σαρκοζή. Σίγουρα θα τους ρώτησε. Εδώ και για κατούριμα να πάει ο Αντώνης παίρνει άδεια από τον Ράχενμπαχ. Πού θα συνεχίσει την καριέρα σου, Γιώργο? Γιατί είσαι καημένο χαρτί για τους συμμάχους. Θα πας στην υποδοχή UFO στον ΟΗΕ όπως ακούγεται? Θέλω να ξέρετε ότι ήρθε η ώρα να δώσω τις μάχες μου από άλλα μετερίζια. Δεν υπάρχει καμιά πιθανότητα να μας απαλλάξεις από την καταστροφική παρουσία σου, Γιώργο? Θα με βρίσκετε σε κάθε γωνιά της γης. Αμάν, το φοβόμουν αυτό. Σε ευχαριστούμε, Πρόεδρε, για όσα έκανες για τη σάτυρα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους σας. Καλή παρτίδα, συγγνώμη σύντροφε. Καλό μας αγώνα. Μη φεύγεις, Γιώργο.